Αν το καλοσκεφτείτε, αυτό που κάνουν οι δύο μεγάλες κυρίες στον χώρο των καρτογραφικών είναι η μία να καλύπτει τα κενά της άλλης, πάντα με βάση τη συνάρτηση επιδόσεων και κόστους. Η Mosaic Karpas βλέπετε Unboxholics και αυτή είναι η ολοκαίνουργια Radeon R9 380X με υλοποίηση της Sapphire. Η κάρτα, όσον αφορά τις επιδόσεις της, σε σχέση με τον ανταγωνισμό, τοποθετείται κάπου μεταξύ της GTX 960 και GTX 970, στο ίδιο εύρος τιμής με την πρώτη. Και η περίοδος του λανσαρίσματός της από την AMD δεν είναι τυχαία, μιας και σκοπό έχει να εκμεταλλευτεί με μια πολύ πιο αποτελεσματική πρόταση στην αγορά των mid-range καρτών γραφικών την περίοδο των εορτών. Η κάρτα από άποψη συσκευασίας δεν έχει εκπλήξεις. Μαζί της στο κουτί έρχεται το CD για τους drivers, ένα αυτοκόλλητο για το κουτί, ένας αντάπτορας VGA σε DVI και μερικές ακόμη σημειώσεις. Θεωρώ παράληψη την απουσία ενός HDMI καλωδίου. Η κάρτα εμφανισιακά ακολουθεί το δρόμο που χάραξαν οι υπόλοιπες προτάσεις της Nitro σειράς. Έρχεται με το χαρακτηριστικό σχέδιο που δίνει έμφαση στις γωνίες, αποτελείται κυρίως από πλαστικό, ωστόσο έχει μερικές μεταλλικές λεπτομέρειες. Ιδιαίτερα καλοδεχούμενο και το μεταλλικό backplate που προστατεύει το PCB. Το Nitro στην περιγραφή του προϊόντος αντιπροσωπεύει το νέο βελτιωμένο σύστημα ψήξης της εταιρείας που γνωρίσαμε στη σειρά 300 της AMD. Το σύστημα αποτελείται από δύο dual X ανεμιστήρες των 100 χιλιοστών με διπλό ρουλεμάν στην περιστροφή τους, οι οποίοι πρεσάρουν τον αέρα στο παχύ heatsink και με τη βοήθεια των 4 μεγάλων heat pipes διαμέτρου 10 χιλιοστών αποβάλλουν τη θερμότητα από το chip. Το Nitro σύστημα, όπως απεδείχθηκε σε προηγούμενες δοκιμές μου, είναι πράγματι ιδιαίτερα αποτελεσματικό και εκτός από το λιγοστό θόρυβο, χαρίζει και πολύ φυσιολογικές θερμοκρασίες. Για την ιστορία, στην 380X η μεγαλύτερη θερμοκρασία που συνάντησα στις δοκιμές μου ήταν 69 βαθμοί Κελσίου. Στη motherboard η κάρτα καταλαμβάνει δύο slot με το μήκος της να φτάνει τα 237,5 χιλιοστά. Η επικοινωνία με το υπόλοιπο σύστημα γίνεται μέσω PCI Express 3 διάβλου, ενώ από συνδεσμολογία χαρίζονται μία HDMI, μία DisplayPort, μία DVI-I και μία DVI-D θύρα. Συνολικά υποστηρίζονται έως και 4 οθόνες με μέγιστη ανάλυση τα 2160p. Η τροφοδοσία ρεύματος πραγματοποιείται μέσω 2 εξάπινων υποδοχών με την κατανάλωση να φτάνει maximum τα 225W. Η R9 380X πρακτικά αποτελεί μια ολοκληρωμένη έκδοση της R9 380. Και λέω ολοκληρωμένη γιατί η κάρτα χρησιμοποιεί το ίδιο Antigua Pro chip, άλλοτε γνωστό και ως Tonga, GCN 1,2 αρχιτεκτονικής των 28 νανομέτρων, με τη διαφορά ότι πλέον έχουν ξεκλειδώσει και οι 32 υπολογιστικές μονάδες σε σχέση με τις 28 που ήταν διαθέσιμες μέχρι στιγμής. Από εκεί και πέρα η επόμενη μεγάλη διαφορά είναι στη μνήμη, αφού η 380X έρχεται με de facto 4GB GDDR5 βίντεο μνήμης με memory bus 256bit, η οποία χρονίζεται στα 6000 MHz και έχει bandwidth 182GB το δευτερόλεπτο. Το ρολόι του πυρήνα έρχεται από τη Sapphire με ένα γενναίο υπερχρονισμό σε σχέση με τη Referal R9 380X, οπότε και έχουμε 1040 MHz σε σχέση με τα 970 MHz που δίνει η AMD. Η κάρτα έχει ενεργούς 2048 stream processors, 128 textures units και 32 ROPs. Υποστηρίζει τα πρωτόκολλα DirectX 12, OpenGL 4.5 και Shader Model 5, ενώ αναμενόμενα συνοδεύεται από όλες τις τελευταίες τεχνολογίες AMD όπως είναι το FreeSync, το Liquid VR και άλλα. Από πλευράς επιδόσεων τώρα, όπως προανέφερα, κάνει ένα μικρό βήμα της τάξης του 10% μπροστά από την R9 380 και αυτή τη στιγμή πρόκειται μάλλον για το βασιλιά του 1080p gaming, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν θα πηγαίνει μια χαρά και στο 1440p gaming. Στο κομμάτι του overclocking μου έκανε εντύπωση το γεγονός ότι δεν μπορούσα καν να δω την τάση, οπότε το μοναδικό που έκανα είναι να παίξω λιγάκι με το χρονισμό του πυρήνα. Κατάφερα να φτάσω εκεί που γενικά φτάνει το Tonga chip, δηλαδή να προσθέσω 50 περίπου MHz στο σύνολο, με τη θερμοκρασία να αυξάνεται κατά 2 με 3 βαθμούς. Έτσι κι αλλιώς η Sapphire έχει καλύψει εργοστασιακά το διαθέσιμο έδαφος στο overclocking, οπότε δεν δίνονται και πολλά περιθώρια. Η Sapphire Nitro R9 380X θα γίνει διαθέσιμη σε λίγες ημέρες στα ελληνικά καταστήματα σε τιμή κοντά στα 280 ευρώ. Μια τιμή που την κάνει ως μια από τις πολύ δυνατές προτάσεις στην αγορά των mid-range καρτών γραφικών. Όσοι δεν έχετε βλέψεις για μετάβαση σε 4K gaming, θεωρώ πως δεν πρέπει να την προσπεράσετε εύκολα. Αυτά από εμένα, τα λέμε στο unboxholics.com.